Σίγουρα είναι ένας άνθρωπος ευφυής, καταρχάς, και ταυτόχρονα είναι και πολύ ευαίσθητος. Ο Αποστόλης είναι ένας εξαιρετικός σύζυγος και πάρα πολύ καλός μπαμπάς. Οι ποινές καταρχάς για την ενδοοικογενειακή βία να γίνουν βαρύτερες. Κάποιος ο οποίος κακοποιεί τη σύντροφό του ή τη σύζυγό του, είναι δεδομένο ότι κάποια στιγμή θα προβεί και σε κάτι άλλο. Δεν χρειάζεται λοιπόν καμία γυναίκα να περιμένει ή να υπομένει, αν θέλετε, κακοποίηση από τον σύντροφό της ή τον σύζυγό της και να μην πηγαίνει να το καταγγέλει. Ο Απόστολος Λίτρας έχει γεννηθεί στις 5 Οκτωβρίου του 1972 στην Αθήνα, ενώ έχει καταγωγή από τα Τρίκαλα Θεσσαλίας. Σπούδασε στη Ματσεράτα της Ιταλίας, ζει στα Βρυλίσια από το 1980 και έχει 3 κόρες, την Εύα, την Άντια και την Δανάη. Δικηγόρος Παριοπάγο, μέλος του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, μέλος της Ένωσης Ελλήνων Ποινικολόγων, μέλος της Ένωσης Μαχόμενων Ποινικολόγων, μέλος της Μόνιμης Επιτροπής Συνταγματικών και Θεμελιωδών Δικαιωμάτων του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, μέλος της Ένωσης Νομικών, μέλος του Έργα Όμνες, πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Βρυλισίων, μέλος του Οικουμενικού Ελληνισμού, μέλος Σωματείων Κοινωνικής Δράσης για την Προστασία των Ανηλίκων και για την καταπολέμηση της σχολικής βίας, διατέλεσε μέλος του ΔΟΣΟΥ Πολιτιστικού και Αθλητικού Οργανισμού του Δήμου Βρυλισίων και μέλος του Τοπικού Συμβουλίου για την Πρόληψη της Παραβατικότητας, ενώ διατέλεσε και αντιπρόεδρος του Αθλητικού Ομίλου Βρυλισίων. Έχει συμμετάσχει ως σύνεδρος και ομιλητής σε πολυάριθμα επιστημονικά σεμινάρια και συνέδρια, έχει δημοσιεύσει άρθρα σε διάφορα νομικά έντυπα και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, μαχόμενος δικηγόρος, έχει παραστεί σε πολλές υποθέσεις που απασχόλησαν την κοινή γνώμη. Στην υπόθεση μαστροπίας στον Κολωνό, ο Απόστολος Λίτρας έχει αναλάβει την υπεράσπιση της μητέρας της 12χρονης, η οποία κατηγορείται για μαστροπία. Να υπενθυμίσουμε ότι η μητέρα καταδικάστηκε για εκβίαση και απαλλάχθηκε από την κατηγορία για πορνογραφία. Σε πρώτη φάση είχε απαλλαχθεί και για την κατηγορία της μαστροπίας, όμως η εισαγγελία εφετών της Αθήνας προχώρησε σε έφεση και έτσι αναμένεται να δικαστεί εκ νέου. Στις αρχές της υπόθεσης με τον θάνατο των 3 παιδιών στην Πάτρα, για τους οποίους στη συνέχεια κατηγορήθηκε η ίδια τους η μητέρα Ρούλα Πισπυρίκου, ο Απόστολος Λίτρας είχε αναλάβει την υπεράσπιση της κατηγορούμενης. Το Μάρτιο του 2022 παραιτήθηκε από τη θέση αυτή. Η Ρούλα Πισπυρίκου έχει καταδικαστεί για το θάνατο της Τζορτζίνας, ενώ εκκρεμούν οι αποφάσεις για τα άλλα 2 παιδιά, την Ήρδα και τη Μαλένα. Άλλη μια υπόθεση που συντάραξε στο Πανελλήνιο ήταν η επίθεση με βιτριόλι που είχε δεχτεί η Ιωάννα Παλιοσπύρου από την Εύη Κακαράτζουλα το 2020. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, ο Απόστολος Λίτρας είχε αναλάβει την υπεράσπιση της Παλιοσπύρου, η οποία και δικαιώθηκε. Το 2016, ο Παντελής Παντελίδης έχασε τη ζωή του σε τροχαίο ατύχημα. Εν τέλει, η οικογένεια του γνωστού τραγουδιστή και οι συνεπιβάτες του μοιραίου οχήματος, Μίνα Αρναούτη και Φρόσο Κυριακού, οδηγήθηκαν στα δικαστήρια. Οι 2 γυναίκες ζητούν αποζημίωση από την εταιρεία που ασφάλιζε το αυτοκίνητο του τραγουδιστή για ηθικές και όχι μόνο βλάβες. Ο Απόστολος Λίτρας εκπροσωπεί την οικογένεια του κλιπώντα. Η υπόθεση παραμένει ανοιχτή, καθώς δεν υπάρχει τελική απόφαση. Στη δικαστική διαμάχη για τις καταγγελίες περί revenge porn κατά του Στάθη Παναγιωτόπουλου, ο Λίτρας είχε αναλάβει την υπεράσπιση της 28χρονης πρώην συντρόφου του παρουσιαστή. Ο Παναγιωτόπουλος κρίθηκε ένοχος για κακούργημα και καταδικάστηκε σε 5ετή ποινή κάθεξης. Στην υπόθεση του 66χρονου ψευτογιατρού Διονύση Τριανταφύλου, ο Λίτρας έχει αναλάβει συγγενή θύματός του. Πέραν αυτού, ο γνωστός ποινικολόγος έχει εμπλακεί και σε άλλες δικαστικές υποθέσεις με επώνυμα πρόσωπα, όπως ο Θέμης Αδαμαντίδης, αλλά και η Σοφία Μαργαρίτη, πρώην παίκτρια του Survivor. Ο Απόστολος Λίτρας έχει αποκτήσει 2 κόρες από τον πρώτο του γάμο και σαν πατέρας έχει αρκετά άγχη για την κοινωνία που μεγαλώνουν τα παιδιά του. Έχω άγχος κυρίως για τις μεγάλες που είναι πλέον σε ηλικία που βγαίνουν και μόνες τους. Επικοινωνούμε βέβαια πολύ καλά και τις συμβουλεύω διαρκώς προκειμένου να είναι πολύ προσεκτικές. Όλα αυτά τα κλασικά που έλεγαν πάντα οι γονείς, τα λέω κι εγώ, ότι δεν πρέπει να μπαίνουν στο αυτοκίνητο κάποιοι που δεν ξέρουν ή που έχει πιει, ότι πρέπει να προσέχουν το ποτό τους όταν βγαίνουν έξω. Τις συμβουλεύω να είναι πάντα με φίλες τους και να μην πηγαίνουν οπουδήποτε με έναν άγνωστο. Η τωρινή του σύζυγος είναι η γοητευτική Σοφία Πολυζογοπούλου, η οποία είναι επίσης δικηγόρος και με την οποία απέκτησε την τρίτη του κόρη. Γνωριστήκαμε μέσω κοινών γνωστών. Προφανώς και έπαιξε ρόλο το ότι είμαστε και οι ίδιοι δικηγόροι και δεν αργήσαμε να δημιουργήσουμε μια σχέση και αργότερα μια οικογένεια με ένα παιδί που έχουμε μαζί και έχω ακόμα 2 κόρες από τον πρώτο μου γάμο. Αντιλαμβάνεσαι τώρα ότι με τα καλά λόγια που ακούγονται από την γυναίκα μου θα πούνε αν είναι δυνατέ. Τι θα μπορούσε να πει? Ότι είμαι εγωιστής, ότι εκνευρίζομαι εύκολα, ότι είμαι ανυπόμονος. Τα καλά θα έλεγε. Αυτά είναι τα αρνητικά. Ναι. Όταν διαφωνείτε σε κάτι,
Βγαίνει ο δικηγόρος από μέσα σας? Βγαίνει σίγουρα, βγαίνει, τώρα να μην λέμε ψέματα. Όταν ειδικά υπάρχει διαφωνία, αντιλαμβάνεσαι ότι κάνουμε υπεράσπιση της άποψής μας, είτε εγώ είτε η Σοφία. Είναι μαραθώνιες οι συζητήσεις. Είναι να μην ξεκινήσουμε να διαφωνούμε. Ευτυχώς δεν συμβαίνει συχνά. Στις 16 Οκτωβρίου του 2017, η πρώην σύζυγος του ποινικολόγου είχε υποβάλει σε βάρος του μήνυση για ενδοοικογενειακή βία στο αστυνομικό τμήμα των Βρυλισσίων. Η γυναίκα είχε καταγγείλει ότι είχε υποστεί βία από τον δικηγόρο και η πρώην σύζυγό της το μεσημέρι της 14ης Οκτωβρίου του 2017 στα Βρυλίσσια. Η μήνυση είχε επιβληθεί στον εισαγγελέα Πλημελωδικίων Αθηνών και είναι άγνωστο έως αυτή τη στιγμή πώς εξελίχθηκε η υπόθεση. Τα ξημερώματα της Κυριακής της 16ης Ιουνίου μεταφέρθηκε σε κλινική η τωρινή σύζυγος του γνωστού ποινικολόγου. Μεταξύ άλλων, αναφέρεται ότι η 37χρονη γυναίκα έφερε τραύματα στο κεφάλι και είχε κατάγματα και ειδήματα στο σώμα της. Στην κατάθεσή του, ο γιατρός αναφέρει ότι κλήθηκε να δει μια ασθενή που είχε χτυπήσει στο κεφάλι. Διαπίστωσε ότι είχε εκχυμώσεις, εκδορές και ειδήματα, αλλά και κάταγμα στη μύτη και σε δάκτυλο του δεξιού χεριού. Στην ερώτησή μου ποιος άνθρωπος τη χτύπησε, αν είναι ο ίδιος που την είχε φέρει στα επίγοντα, εκείνη μου απάντησε καταφατικά. Προσθέτει ο γιατρός και αναφέρει ότι αμέσως ενημέρωσε την άμεση δράση για τις δικές της ενέργειες. Σε βάρος του ποινικολόγου ασκήθηκε ποινική δίωξη κακουργηματικού χαρακτήρα για το αδίκημα της βαριάς σκοπούμενης σωματικής βλάβης, ενώ κινήθηκε πειθαρχική διαδικασία ελέγχου και από το Δικηγορικό Σύλλογο της Αθήνας. Ο Απόστολος Λίδρας ομολόγησε την πράξη του, αλλά φέθηκε ελεύθερος με περιοριστικούς όρους. Πραγματικά ζητάω συγγνώμη για αυτό το οποίο συνέβη και από τη σύζυγό μου, την οποία πραγματικά την υπεραγαπάω, και από τις 3 κόρες μου. Δυστυχώς βρέθηκα σε μια κατάσταση που έγινε αυτό το περιστατικό και εγώ ακόμα δεν μπορώ να δώσω εξήγηση, όπως και η ίδια κατέθεσε. Δεν έχω υπάρξει ποτέ στη ζωή μου βίαιος. Θα κοιτάξω να δω με ποιον τρόπο αυτό το περιστατικό που έγινε μπορώ να θεραπευτώ, να ζητήσω βοήθεια, γιατί πραγματικά σας το λέω ότι έχω χτίσει μια καριέρα και μια οικογένεια, έχει γίνει με πάρα πολύ κόπο, και από εμένα και από τη σύζυγό μου, και η πράξη η οποία έγινε πραγματικά είναι κάτι το οποίο για μένα είναι αδιανόητο, όπως και για αυτή. Επαναλαμβάνω ότι θα αναζητήσω τις αιτίες και τις ψυχολογικές, αν θέλετε, γιατί συνέβη αυτό το περιστατικό. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορώ να το συγχωρέσω στον εαυτό μου. Θέλω να πιστεύω πραγματικά ότι να μην βρεθεί κανείς άνθρωπος σε τέτοια κατάσταση. Είναι από τις περιπτώσεις που τις ακούω αλλού και βλέπετε πόσο εχμηρός είμαι, και το ίδιο εχμηρός πραγματικά είμαι και με τον ίδιο με τον εαυτό. Ζητάω συγγνώμη πραγματικά από όλους, από όλο τον κόσμο. Πρωτίστως είπα από τη Σοφία και από τις κόρες μου, και από εκεί και μετά θέλω να πιστεύω ότι αυτό το θέμα θα ξεπεραστεί με την κατάλληλη βοήθεια.